Το πακέτο χρηματοδοτήσεων για τον αγροτικό κόσμο εξήγηλαν σήμερα το Υπουργείο Γεωργίας και Συνεργατική Κεντρική Τράπεζα. Την ίδια ώρα, ο Υπουργός Γεωργίας ανακοίνωσε και νέα προγράμματα στήριξης της κτηνοτροφίας. Χρηματοδοτικό εργαλείο που περιλαμβάνει πιστωτικές διευκολύνσεις προς τους αγρότες για την υλοποίηση των επενδύσεών τους παρουσίασαν σήμερα ο Υπουργός Γεωργίας και η Συνεργατική Κεντρική Τράπεζα. Δικαιούχοι της δανειοδότησης είναι τα εγκεκριμένα άτομα του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2007-2013 για τις επενδύσεις σε γεωργικές εκμεταλλεύσεις. Βάσει του προγράμματος, το ποσό του δανείου θα ανέρχεται μέχρι τις 400.000 ευρώ, η διάρκεια του θα ανέρχεται μέχρι τα 12 χρόνια με περίοδο χάριτος μέχρι 1 χρόνο, το επιτόκιο θα είναι σταθερό στα 4,7 μέχρι 4,9% και 4,2 μέχρι 4,4% για νέους αγρότες, ενώ δεν θα καταβάλλονται οποιαδήποτε επιπρόσθετα έξοδα μελέτης ή ετοιμασίας εγγράφων, εκτός από τα έξοδα εκτίμησης και την αμοιβή του ανεξάρτητου μελετητή. Το πρόγραμμα αφορά επενδύσεις ύψους 40 εκατομμυρίων ευρώ, εκ των οποίων το 50% προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Της κυβέρνησης είναι να αναπτύξει τον πρωτογενή τομέα, την πρωτογενή παραγωγή, να την τοποθετήσει σε σωστή επιστημονική και επαγγελματική βάση και να αυξήσει τη συνεισφορά της στο ΑΕΠ. Είναι αρχή μιας στενής αλλά και φυσιολογικής συνεργασίας σε πολλά επίπεδα μαζί με το Υπουργείο Γεωργίας. Ετοιμάζουμε και θα βγάλουμε ακόμη περισσότερες δράσεις σε διάφορα επίπεδα. Οι εγκριμένοι αιτητές του προγράμματος ανέρχονται σε 380, ενώ αναμένεται να ενταχθούν ακόμη 500 αγρότες μετά την επαναπροκήρυξη του προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020. Πέραν του πακέτου χρηματοδοτήσεων προς τον αγροτικό κόσμο, το Υπουργείο Γεωργίας αναμένεται να ανακοινώσει τις επόμενες ημέρες νέο επενδυτικό μέτρο που αφορά την κτηνοτροφία ύψους 10 εκατομμυρίων ευρώ. Είναι άλλο επενδυτικό μέτρο των 10 εκατομμυρίων ευρώ που θα δημιουργήσει επιπλέον νέες θέσεις εργασίας. Άρα μιλούμε για 50 εκατομμύρια ευρώ επενδύσεις από τώρα μέχρι το τέλος του 2015 και αρκετές νέες θέσεις εργασίας. Η συνεργασία του συνεργατικού κινήματος με το Υπουργείο Γεωργίας εντάσσεται στο πρόγραμμα Αγροτικής Ανάπτυξης.